Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε κανταΐφι. Είναι εύκολο γλυκό, αρκεί να ακολουθήσετε τα βήματα που θα σας δείξω ή μερικά μυστικά για να μην σας λασπώνει. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Ζόλης Γιώργος μαγειρικές απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από πού με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Σε γενικές γραμμές είναι ένα γλυκό με πάρα πολύ λίγα υλικά, όμως έχει τη μαστοριά του που λένε εκεί παλιοί. Λοιπόν, σε μία κατσαρόλα θα βάλω 1300 γραμμάρια νερό. Θα προσθέσω 1500 γραμμάρια ζάχαρη. Θα προσθέσω 2 ξυλάκια κανέλας, χυμό από ένα λεμόνι και προαιρετικά θα χρειαστούμε μία κουταλιά καλή γλυκόζη. Τη γλυκόζη και το λεμόνι το βάζουμε για να μην μας ζαχαρώσει το σιρόπι. Επειδή έχει ίδια σχεδόν αναλογία νερού και ζάχαρης, για να μην μας ζαχαρώσει. Θα ανακατέψουμε καλά και θα το βάλουμε να βράσει για 5 λεπτά από την ώρα βρασμού. Πάμε να φτιάξουμε και τη γέμισή μας. Εδώ έχω 250 γραμμάρια αμύγδαλο καβουρδισμένο. Δηλαδή το έχω βάλει στο φούρνο και το έχω καβουρδίσει για 6-7 λεπτά στους 200 βαθμούς, ανακατεύοντας συχνά. Πάμε να πολτοποιήσουμε τόσο όσο. Βλέπετε πως είναι, να το βρίσκεις. Θα του βάλουμε λίγο κανέλα προαιρετικά, εάν σας αρέσει. Αν δεν σας αρέσει δεν χρειάζεται να την βάλετε, όμως θα δώσει ωραία γεύση. Έτσι, 20 γραμμάρια, δεν θέλει παραπάνω. Θα πάρουμε μία συσκευασία κανταΐφι. Έτσι, το κανταΐφι πρέπει να είναι σε θερμοκρασία δωματίου. Άσχετα αν είναι κατεψυγμένο ή αν είναι φρέσκο. Δεν μας πειράζει, έτσι μας πειράζει. Θέλουμε να είναι σε θερμοκρασία δωματίου. Αυτό λοιπόν που έχουμε να κάνουμε είναι να το ανοίξουμε όσο μπορούμε καλύτερα. Είναι σημαντικό να το ανοίξετε, να καθίσετε να ασχοληθείτε λιγάκι, έτσι να ανοίξει καλά για να μην έχετε πρόβλημα. Συγχρόνως ετοιμάζεται και το σιρόπι μας. Το σιρόπι μας το θέλουμε να είναι χλιαρό προς κρύο. Έτσι, και πάμε τώρα να ξεκινήσουμε. Θα πάρουμε ένα κομμάτι κανταΐφι, θα το πιάσουμε στα χέρια μας και θα του κάνουμε αυτό το πράγμα. Αυτό γίνεται για να έχουμε ένα ομοιόμορφο αποτέλεσμα την ώρα που θα το στρίβουμε, θα το μαζεύουμε. Εντάξει, δεν πετάμε τίποτα. Θα δείτε τώρα, αυτό εδώ δηλαδή που περίσσεψε, που έφυγε από το κανταΐφι, δεν το χρησιμοποιήσουμε. Λοιπόν, εδώ θα δημιουργήσουμε μία φωλιά στην οποία θα βάλουμε το μείγμα μας. Θα βάλουμε μία κουταλιά και θα αρχίσουμε να το στρίβουμε. Θα το πάρουμε στα χέρια μας, έτσι, δεν θα το έχετε όμως σφιχτό και θα του κάνετε αυτό το πράγμα. Βλέπετε? Και το πρώτο μας κανταΐφι είναι έτοιμο. Δεν πετάτε τίποτα από το κανταΐφι, έτσι.
Εδώ που είναι να μπει η γέμιση θα το βάλουμε λίγο παραπάνω. Βάζουμε μία κουταλιά όχι πολύ γεμάτη. Μαζεύουμε. Και μετά το παίρνουμε στα χέρια μας, βλέπετε, και το κάνουμε αυτό. Το διορθώνουμε δηλαδή. Έτοιμο και αυτό. Κατά αυτόν τον τρόπο θα τα φτιάξω όλα. Αφού τα φτιάξαμε θα πάρουμε μία σπάτουλα και θα κάνουμε αυτό το πράγμα, θα πιέσουμε. Γιατί το κάνουμε αυτό? Για να διορθώσουμε τα κανταΐφια. Αφήνετε κενό μεταξύ τους γιατί θα φουσκώσουν και με το σιρόπι. Βλέπετε πως το κάνω? Κοιτάξτε πως διορθώνεται. Λοιπόν, εδώ έχω λιώσει βούτυρο. Θα βάλετε βουτυράκι, μην το λυπηθείτε γιατί δεν θα σας βράσει σε άλλη περίπτωση το κανταΐφι. Και όταν εννοούμε βούτυρο εννοούμε ή αγελάδινο ή αιγοπρόβιο. Βέβαια αν έχετε αιγοπρόβιο θα είναι ακόμα καλύτερο, θα το απογειώσει. Βλέπετε, βάζω αρκετό να ποτίσει για να μπορέσει να ψηθεί. Ανάβετε το φούρνο σας στους 150 με 160 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω να προθερμανθεί. Το βούτυρο εδώ είναι 250 γραμμάρια. Μέχρι να ζεσταθεί ο φούρνος θα το βάλουμε λιγάκι στην κατάψυξη να κρυώσει λίγο, έτσι να σφίξει λίγο το βούτυρο βασικά, αυτό μας ενδιαφέρει. Και αφού ζεστάθηκε ο φούρνος μας θα ψεκάσουμε με νερό. 150 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω, χαμηλά το ταψί για μία μισή ώρα περίπου. Σε αντίθεση με άλλα γλυκά θα σιροπιάσουμε 2 φορές. Πριν σας είπα 60 με 90 λεπτά, μία με μία μισή ώρα. Είναι ανάλογα το φούρνο σας και ανάλογα πόσο θέλετε να ξεροψηθεί, έτσι. Εμένα πήρε 80 λεπτά, δηλαδή 1 ώρα και 20 λεπτά. Πάμε να σιροπιάσουμε. Δεν θα το σιροπιάσουμε με όλο το σιρόπι. Εάν σας περισσέψει από το σιρόπι, το φυλάτε για άλλη φορά, δεν παθαίνει τίποτα στο ψυγείο, έτσι. Λοιπόν, αφήνουμε 10 λεπτά λιγάκι να ηρεμήσει και θα ξανασιροπιάσουμε μετά αν θέλει συμπλήρωμα. Αφού το αφήσαμε 10 λεπτά, κοιτάξτε, έχει πιει το σιρόπι που βάλαμε και τώρα θα συμπληρώσουμε υπόλοιπο σιρόπι. Όπως βλέπετε δεν θα το πάρει όλο, όμως δεν πάει για πέταμα το σιροπάκι, το βάζετε στο ψυγείο και το αφήνετε, δεν παθαίνει τίποτα απολύτως. Εντάξει, για κάποιο επόμενο γλυκό. Λοιπόν, αυτό είναι το γλυκό μας για σήμερα. Κανταΐφι, να το φτιάξετε όλοι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!